Πετάω τις ευκαιρίες μου έτσι για το κούρι. Βγήκα έτσι αναρωτιέμαι και δεν εννοώ στη μούρη. Ζητάω συγγνώμη χωρίς να έχω κάνει κάτι. Παίζω με τα μυαλά των ανθρώπων, τους έχω άκτη. Μπαίνω και τους συγχαίρω σε γραφεία τελετών για την κηδεία που μου κάνανε, λέω ευχαριστώ. Είμαι με τα πόδια και σταματάω στα στόπ. Εδώ και μέρες κάπω στο υπόγειο να περνάει από το σπίτι μου μετρό. Μπαίνω στο νερό με το κεφάλι. Δεν κάνω καινούργια πράγματα, τα έχω κάνει. Δεν είμαστε φίλοι άμα δεν κάνεις ό,τι κάνω. Τηλέφωνο γραφεία τελετών και τους ρωτάω πότε έχουνε κενό για να πεθάνω. Άνθρωπος δεν είμαι αλλά ξέρω να παριστάνω. Κάνω ότι υπάρχω, οι μεγαλύτεροι εχθροί μου δεν ξέρουν καν ότι υπάρχω. Όποιος κάνει ραπ δεν είναι καλλιτέχνης. Τουλάχιστον στον εαυτό σου να μην είσαι ψεύτης. Να έχεις λίγο τσίπα, ζεις αμφισβητώντας, να μην ψάχνεις να καβατζωθείς σε κάποιο είδους περίοπτη θέση. Υπερήτεχνα διακοσμημένη τρύπα. Είναι απλά τα πράγματα, φοβάσαι την ευθύνη. Καταλήγεις κακομοίρης. Ξέρω όλους τους ανθρώπους από μνήμης. Και θα μείνω εδώ κρυμμένος μέχρι να σιγουρευτώ πως ένας έχει απομείνει. Αν μια μέρα ξυπνήσεις και ό,τι ήθελες το έχεις, να ξέρεις κάτι τρέχει. Όποιος πεθάνει σήμερα μαζεύονται όλοι και γελάν με τις πληγές του. Οπότε το σκέφτεσαι και πες μου. Όπου πάω φεύγω ηττημένος. Όπου πάω γίνεται το μέρος. Κι αν για να αλλάξεις γνώμη δεν υπάρχει χρόνος, δυστυχώς το έφερα εγκαίρος. Ποιον ακριβώς προσπαθείτε να πείσετε? Το βρήκα τυποκουλτούρα, το τραβάτε για pre-listening. Θα ξεφουσκώσει, θα πεθάνει κι αυτό. Με βάζουν μες στο σπίτι τους και λέω ένας γαμάτος τάφος. Δεν είμαι άνθρωπος, γεννήθηκα κομμούτο dragon. Προσποιηθείτε ότι είμαι κάκτος σαν να μην υπάρχω. Θα σταματήσω τους φίλους μου να πληγώνω. Θα αρχίσουν οι φίλοι μου να πληρώνουν. Ας κάνουμε μια ανταλλαγή ASAP. Να πάρω τι μου ανήκει, να με ξεφορτωθείτε μετά. Νομίζω κάποιος εδώ μέσα κάνει πλάκα. Τα τελευταία μου ίχνη είναι στην άκρη της ταράτσας. Τότε πείστε